Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Δημήτρης Lab of Science. Είμαστε στην χημεία της πρώτης λυκείου και σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί κάποια πράγματα αναφορικά με την δομή του ατόμου, τον ατομικό και τον μαζικό αριθμό, ενώ θα δούμε και κάποιους ορισμούς για τα ισότοπα και για τα ισοβαρή. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Δομή του ατόμου. Σε γενικές γραμμές θα σου έλεγα ότι ένα άτομο αποτελείται από τον πυρήνα γύρω από τον οποίο περιστρέφονται σε καθορισμένες τροχές τα ηλεκτρόνια. Σε μεγαλύτερη τάξη θα δεις ότι αυτό με τις καθορισμένες τροχές δεν είναι και απόλυτα ακριβές. Για την ακρίβεια θα πρέπει να μιλήσουμε για ενεργειακές στιβάδες. Θα σου το εξηγήσω σε λίγο. Λοιπόν, μέσα στον πυρήνα έχω πρωτονιά και μπορεί να έχω, μπορεί και να μην έχω, νετρόνια. Ενώ γύρω από τον πυρήνα, σε καθορισμένες τροχές όπως σου είπα, περιστρέφονται τα ηλεκτρόνια. Πάμε να μπούμε λίγο πιο βαθιά τώρα και να δούμε περί τίνος πρόκειται. Πριν προχωρήσω, θέλω να σου θυμίσω από την φυσική που έχεις κάνει μέχρι τώρα ότι το φορτίο είναι ένα κβαντισμένο μέγεθος. Τι σημαίνει κβαντισμένο? Κβαντισμένο σημαίνει ότι το παίρνεις σε πακετάκια και όταν έχεις ένα φορτίο α, ένα φορτίο Q για την ακρίβεια, αυτό είναι σίγουρα ακέραιο πολλαπλάσιο μιας στοιχειώδους ποσότητας. Σε φώτισα, το ξέρω. Λοιπόν, έλα να σου δώσω ένα παράδειγμα. Έχεις δει τα πακέτα βούτυρο ή μαργαρίνη που πουλάνε στο σούπερ μάρκετ, που είναι τυλιγμένα στο χαρτί, Θα μπορούσα λοιπόν εγώ να πω κατά κάποιον τρόπο ότι στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ το βούτυρο είναι κβαντισμένη ποσότητα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορώ εγώ να πάω στο σούπερ μάρκετ και να πάρω με το μαχαίρι λίγο βούτυρο για να έχω αύριο το πρωί να λείψω στο ψωμί μου. Θα πάρω ένα πακέτο ολόκληρο, δεν μπορώ να πάρω λιγότερο, μπορώ να πάρω μισό, δεν υπάρχει. Αλλά μπορώ να πάρω 2 πακέτα, 3 πακέτα, 4 πακέτα. Αν ας πούμε εγώ θέλω να φτιάξω κουραμπιέδες και θέλω να φτιάξω και χρειάζομαι 1 κιλό βούτυρο, τι σημαίνει 1 κιλό βούτυρο? Είναι 4 συσκευασίες των 250 γραμμαρίων. Καταλαβαίνουμε τώρα τι σημαίνει κβαντισμένο? Το βούτυρο όπως αυτό βρίσκεται στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Προσοχή, γιατί αν εγώ το φέρω στο σπίτι, εννοείται ότι μπορώ να το κόψω σε κομματάκια των 5 γραμμαρίων, των 2 κτλ. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό σημαίνει κβαντισμένο. Να σου δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Άνθρωπος. Κβαντισμένο μέγεθος. Έχεις πάει ποτέ σε ένα πάρτι που είχε 17,5 ανθρώπους? Προφανώς όχι. Πήγε σε ένα πάρτι που είχε 17 ανθρώπους, 18 ανθρώπους, 20 ανθρώπους, 35 ανθρώπους. Δεν γίνεται να έχεις 18,5 ανθρώπους. Είναι κβαντισμένο μέγεθος. Έτσι είναι και το φορτίο και μάλιστα το στοιχειώδες θετικό φορτίο που μπορείς να βρεις στη φύση είναι συν 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμβ. Ενώ το αρνητικό φορτίο, το στοιχειώδες, είναι το μείον 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμβ. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όταν εσύ έχεις ένα φορτίο, αυτό είναι ένα τέτοιο, 2 τέτοια, 3 τέτοια, 50 τέτοια, 500 τέτοια, 5 εκατομμύρια τέτοια.
Δεν γίνεται εσύ να έχεις ένα φορτίο το οποίο είναι 0,97 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Δεν υπάρχει. Το φορτίο είναι ακέραιο πολλαπλάσιο αυτού του αριθμού. 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Και μπορεί να είναι θετικό ή αρνητικό. Ξεκαθαρά. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ότι αυτά τα μαύρα που σου έχω σχεδιάσει είναι τα πρωτόνια, συμβολίζονται με P και είναι θετικά φορτισμένα. Και μάλιστα καθένα από αυτά φέρει αυτό το φορτίο, το στοιχειώδες. 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Τα πράσινα που σου έχω σχεδιάσει είναι τα νετρόνια και ονομάζονται νετρόνια από το, άμα γράψεις τη λέξη neutral, το neutral, είναι το ουδέτερο. Άρα τα νετρόνια δεν έχουν φορτίο. Και αυτά εδώ με το κόκκινο που είναι εκτός του πυρήνα είναι τα ηλεκτρόνια που είναι με το E πλην. Και ενώ λοιπόν ένα πρωτόνιο έχει φορτίο συν 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ, ένα ηλεκτρόνιο έχει φορτίο μείον 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Τα καημένα τα νετρόνια δεν έχουν φορτίο, είναι neutral, είναι ουδέτερα. Εντάξει. Πρόσεξε τώρα τι παίζει. Η μάζα ενός πρωτονίου είναι 1,673 επί 10 στη μείον 24 γραμμάρια. Εντάξει, αυτή είναι η μάζα ενός πρωτονίου. 1,673 επί 10 στη μείον 24 γραμμάρια. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? 1,673 διά το 1 και 24 μηδενικά. Απειροελάχιστο. Εντάξει. Η μάζα ενός νετρονίου είναι 1,675 επί 10 στη μείον 24 γραμμάρια. Για πρόσεξε, 1,673, 1,675 επί 10 στη μείον 24 κατά 2. Ίδιας τάξης είναι. Δηλαδή, τι μπορώ εγώ να πω? Μπορώ εγώ να πω ότι η μάζα ενός πρωτονίου είναι περίπου ίση με τη μάζα ενός νετρονίου. Εντάξει. Ενώ το ηλεκτρόνιο έχει εξαιρετικά πολύ μικρότερη μάζα. Για την ακρίβεια θα σου πω ότι η μάζα ενός πρωτονίου είναι περίπου ίση με τη μάζα ενός νετρονίου και είναι 1836 φορές τη μάζα του ηλεκτρονίου. Δηλαδή, αν έχεις μια ζυγαριά, που είναι εδώ να με βλέπει η κάμερα, αν έχεις μια ζυγαριά και βάλεις εδώ ένα πρωτόνιο, από εδώ για να ισορροπήσεις δεν πρέπει να βάλεις 1836 ηλεκτρόνια για να έρθει σε ισορροπία. Το ίδιο και αν εδώ βάλεις ένα νετρόνιο, η ζυγαριά θα γύρει, από εδώ πρέπει να βάλεις 1836 ηλεκτρόνια για να έρθει σε ισορροπία η ζυγαριά. Ξεκαθαρό. Πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Αυτά τα ηλεκτρόνια είναι λοιπόν πολύ μικρότερα, δεν είναι τυχαίο ότι το έχω σχεδιάσει, βλέπεις εδώ πέρα πολύ πιο μικρά σε σχέση με αυτά. Είναι στον αριθμό ίσα με τον αριθμό των πρωτονίων που έχει μέσα ο πυρήνας. Δηλαδή, αν έχω ένα άτομο που στον πυρήνα έχει 8 πρωτόνια, γνωρίζω ότι σίγουρα γύρω από τον πυρήνα περιστρέφονται 8 ηλεκτρόνια. Αν έχω ένα άτομο που έχει 17 πρωτόνια στον πυρήνα,
τότε γνωρίζω σίγουρα ότι το άτομο αυτό έχει 17 ηλεκτρόνια που περιστρέφονται σε ενεργειακές στιβάδες γύρω από τον πυρήνα. Επειδή όμως ο αριθμός των πρωτονίων και ο αριθμός των ηλεκτρονίων είναι ο ίδιος και επειδή το φορτίο που κουβαλάει το πρωτόνιο και το ηλεκτρόνιο είναι ακριβώς το ίδιο αλλά με αντίθετο πρόσημο, άρα το συμπέρασμα είναι ότι το άτομο ενός χημικού στοιχείου είναι ηλεκτρικά ουδέτερο. Γιατί είναι ηλεκτρικά ουδέτερο, για να το δούμε. Κράτα σημειώσεις, κάνε παύση στο βίντεο και κράτα σημειώσεις. Έστω ότι έχω ένα άτομο το οποίο έχει 15 πρωτόνια, έχει 7 νετρόνια και αφού έχει 15 πρωτόνια άρα έχει σίγουρα 15 ηλεκτρόνια. Ποιο θα είναι το φορτίο που φέρει? Θα είναι το φορτίο των πρωτονίων συν το φορτίο των νετρονίων συν το φορτίο των ηλεκτρονίων. Ίσον. Έχει 15 πρωτόνια, άρα αυτά θα κουβαλάνε το 15 φορές επί το συν 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμβ. Συν φορτίο νετρονίων. Μα νετρόνια είπαμε είναι από το νιούτρον, το ουδέτερο, δεν έχουν φορτίο, άρα 0. Συν φορτίο ηλεκτρονίων. Έχω 15 ηλεκτρόνια, το καθένα από τα οποία κουβαλάει φορτίο μείον 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμβ και άρα, για πρόσεξε, τι έχω εδώ? Έχω συν 15 επί 1,6 επί 10 στη μείον 19 μείον 15 επί 1,6 επί 10 στη μείον 19, άρα αυτό μου κάνει 0. Ξαναλέω λοιπόν ότι το άτομο ενός χημικού στοιχείου είναι ηλεκτρικά ουδέτερο. Νούμερο 1 παρατήρηση σημαντική. Νούμερο 2 παρατήρηση σημαντική. Ο αριθμός των πρωτονίων και ο αριθμός των ηλεκτρονίων είναι ίδιος στο άτομο κάθε στοιχείου. Τα πρωτόνια και τα νετρόνια, επειδή βρίσκονται μέσα στον πυρήνα και επειδή ο πυρήνας στα λατινικά είναι nucleus, εξού και το nuclear power που λέμε, πυρηνική ενέργεια, γι' αυτό το λόγο πρωτόνια και νετρόνια μαζί τα ονομάζουμε και νουκλεόνια, από το nucleus, τον πυρήνα. Εντάξει. Παρεμπιπτόντως, η μάζα ενός ηλεκτρονίου είναι 9,109 επί 10 στη μείον 28 γραμμάρια. Εντάξει. Δεν θέλω αυτά να τα θυμάσαι απ' έξω, δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει να θυμάσαι απ' έξω μάζες. Με ενδιαφέρει να θυμάσαι μόνο ότι η μάζα ενός πρωτονίου και η μάζα ενός νετρονίου είναι ίσες και η μάζα ενός πρωτονίου ή η μάζα ενός νετρονίου είναι 1836 φορές μεγαλύτερη από τη μάζα ενός ηλεκτρονίου. Με ενδιαφέρει όμως για τη χημεία και για τη φυσική σου να θυμάσαι ότι το φορτίο είναι κβαντισμένο μέγεθος, το στοιχειώδες φορτίο είναι 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ και μπορεί να είναι με θετικό ή με αρνητικό πρόσημο. Εντάξει. Και πάμε τώρα να ορίσουμε κάποιους αριθμούς που είναι πολύ σημαντικοί γιατί χαρακτηρίζουν το άτομο ενός χημικού στοιχείου. Και οι αριθμοί αυτοί είναι ο μαζικός αριθμός και ο ατομικός αριθμός. Πάμε λοιπόν να δούμε περί τίνος πρόκειται. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον ορισμό του ατομικού αριθμού. Ο ατομικός αριθμός Ζ, ο ατομικός αριθμός λοιπόν συμβολίζεται με Ζ, Λοιπόν, ο ατομικός αριθμός Ζ ενός στοιχείου ονομάζεται ο αριθμός των πρωτονίων που περιέχονται στον πυρήνα του ατόμου του χημικού αυτού στοιχείου. Το καταλάβαμε? Ατομικός αριθμός Ζ ονομάζεται ο αριθμός των πρωτονίων που περιέχονται στον πυρήνα του ατόμου ενός χημικού στοιχείου. Πού
αναγράφεται αυτός ο αριθμός? Έλα να το δούμε. Όταν έχεις ένα χημικό στοιχείο, εγώ τώρα θα χρησιμοποιήσω εδώ γενικά το σύμβολο Χ. Το έχουμε ξαναδεί αυτό σε προηγούμενη βιντεοδιάλεξη. Λοιπόν, για το όποιο χημικό στοιχείο Χ, εδώ μπαίνει το ω που είναι η ατομικότητα. Τι μου δείχνει η ατομικότητα? Πόσα άτομα του χημικού στοιχείου ενώνονται για να μου σχηματίσουν ένα μόριο του στοιχείου αυτού. Εδώ λοιπόν τώρα, κάτω αριστερά, μπαίνει ο ατομικός αριθμός. Έτσι, για παράδειγμα, μπορείς να δεις οξυγόνο και εδώ να βρεις ένα 6. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ λοιπόν έχω ένα άτομο οξυγόνου που έχει ζ ίσον 6, δηλαδή γνωρίζω αμέσως ότι μέσα στον πυρήνα του ατόμου του οξυγόνου υπάρχουν 6 πρωτόνια και άρα εκ του ασφαλούς μπορώ να πω ότι γύρω από τον πυρήνα ενός ατόμου οξυγόνου περιστρέφονται και 6 ηλεκτρόνια. Γιατί ο αριθμός των πρωτονίων και ο αριθμός των ηλεκτρονίων είναι πάντοτε ο ίδιος σε ένα άτομο χημικού στοιχείου. Ξεκαθαρό. Επίσης, με βάση και τα προηγούμενα που σου είπα, καταλαβαίνεις ότι όλη η μάζα του ατόμου είναι συγκεντρωμένη στον πυρήνα. Και όλη η μάζα του ατόμου ουσιαστικά είναι η μάζα πρωτονίων και νετρονίων. Τώρα τα ηλεκτρόνια, και να μην τα συμπεριλάβω, δεν χάλασε ο κόσμος. Δηλαδή, αν εγώ έχω τώρα ένα πλοίο και θέλω να φορτώσω πάνω ελέφαντες, τι με ενδιαφέρει εμένα? Πόσους ελέφαντες μπορώ να βάλω για να μην βουλιάξει το πλοίο? Θα καθίσω να μετρήσω αν κάθε ελέφαντας έχει πάνω του και 10 τσιμπούρια ή αν σε έναν ελέφαντα πάνω έχει καθίσει και ένα σπουργίτη? Λες, ας πούμε, να βάλω 10 ελέφαντες στο πλοίο και να μην βουλιάξει, αλλά επειδή ο ένας ελέφαντας είχε πάνω του 20 τσιμπούρια, από το βάρος των τσιμπουριών να βουλιάξουμε? Όχι. Όλη η μάζα τι είναι? Η μάζα των 10 ελεφάντων. Εντάξει. Να σου πω επίσης ότι ο ατομικός αριθμός Ζ αποτελεί την ταυτότητα του χημικού στοιχείου. Τι σημαίνει αυτό? Τι προσπαθώ να σου πω? Συναντάω κάπου ένα άτομο, δεν ξέρω τι άτομο είναι, αλλά βλέπω ότι μέσα στον πυρήνα έχει 6 πρωτόνια. Τι έχει? 6 πρωτόνια. Έχει ατομικό αριθμό 6. Αυτό το άτομο είναι άτομο οξυγόνου. Τελεία. Αποκλείεται να είναι κάτι άλλο. Το καταλαβαίνουμε? Ο ατομικός αριθμός αποτελεί την ταυτότητα του χημικού στοιχείου. Αν ξέρω τον ατομικό αριθμό, ξέρω για ποιο στοιχείο μιλάω. Και όταν ξέρω τον ατομικό αριθμό, άρα ξέρω τον αριθμό των πρωτονίων, ξέρω ταυτόχρονα τι? Και τον αριθμό των ηλεκτρονίων που περιφέρονται γύρω από τον πυρήνα του ατόμου. Και πάμε τώρα να δούμε τον μαζικό αριθμό που το συμβολίζουμε με α. Μαζικός αριθμός α, κεφαλαίο, ενός χημικού στοιχείου είναι ο συνολικός αριθμός των πρωτονίων και των νετρονίων που περιέχονται στον πυρήνα του ατόμου. Τι είναι λοιπόν ο μαζικός αριθμός? Ο μαζικός αριθμός α είναι ο αριθμός που μου δείχνει το σύνολο του άθροισμα των πρωτονίων και νετρονίων που υπάρχουν στον πυρήνα ενός ατόμου. Αυτός ο αριθμός λοιπόν, ο μαζικός αριθμός α, στον συμβολισμό μου αναγράφεται εδώ. Εντάξει. Άρα λοιπόν, έλα να δούμε μερικά παραδείγματα
για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Καταρχήν, τι είναι ο α, ο μαζικός αριθμός? Είναι το άθροισμα του ατομικού αριθμού και του πλήθους των νετρονίων που υπάρχουν στον πυρήνα. Είναι το άθροισμα του ατομικού αριθμού, δηλαδή του πλήθους των πρωτονίων και του πλήθους των νετρονίων που υπάρχουν στον πυρήνα του ατόμου. Αυτή εδώ η μαγική εξισωσούλα θα σε βοηθήσει να λύσεις το 95% των ασκήσεων που μπορεί να σου ζητηθούν στο κεφάλαιο αυτό. Για να δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα. Έχω το στοιχείο κάλιο και μου το δίνουν γραμμένο έτσι. Τι μπορώ να καταλάβω? Καταρχήν, εδώ μιλάμε για ένα άτομο καλίου. Το κάλιο, όπως είδαμε σε προηγούμενη διάλεξη, είναι μέταλλο και τα μέταλλα σε κατάσταση ατμών είναι μονοατομικά. Άρα εδώ αυτό που έχω γράψει είναι ένα άτομο καλίου που ταυτίζεται και με ένα μόριο καλίου, γιατί είναι μονοατομικό. Τι είναι το 19? Είναι το ζ, είναι ο ατομικός αριθμός. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στο άτομο καλίου περιέχονται 19 πρωτόνια και άρα και 19 ηλεκτρόνια, γιατί το πλήθος πρωτονίων και το πλήθος ηλεκτρονίων είναι ίσοπαντα. Και τι είναι αυτό το 39? Είναι ο μαζικός αριθμός. Δηλαδή, τι μου λέει εδώ? Ότι το πλήθος πρωτονίων και νετρονίων του ατόμου του καλίου είναι 39. Μα το α δεν είναι, είπαμε, ο ατομικός αριθμός είναι το πλήθος των νετρονίων? Και εδώ έχω τα πρώτα μέλη ίσα, άρα και τα δεύτερα. Άρα έχω ότι το ζ και νη μου κάνει 39. Μα το ζ είναι 19. Άρα το 19 και πλήθος νετρονίων μου κάνει 39. Και άρα το πλήθος των νετρονίων είναι 39 μείον 19 που μου κάνει 20. Εντάξει, εδώ είναι εξίσωση πρώτου βαθμού, Και πώς λύνεται? Χωρίζω γνωστούς από αγνώστους, έτσι. Το 19 είναι γνωστός, το πηγαίνω στο άλλο μέλος, σου θυμίζω ότι κάθε όρος που αλλάζει μέλος αλλάζει και πρόσημο, άρα το 19 θετικό στο πρώτο μέλος γίνεται 19 αρνητικό στο δεύτερο μέλος, εντάξει. Αυτά να τα δεις στα αντίστοιχα playlist που έχω στο κανάλι για τα μαθηματικά της πρώτης λυκείου. Άρα, αν εγώ γνωρίζω ατομικό και μαζικό αριθμό, γνωρίζω αμέσως τι? Το πλήθος των πρωτονίων, το πλήθος των ηλεκτρονίων, το πλήθος των νετρονίων, που είναι η διαφορά μαζικός μείον ατομικός, και τι άλλο γνωρίζω? Και τη μάζα. Γιατί ξέρω πόσο είναι η μάζα ενός πρωτονίου, που είναι ίση με τη μάζα ενός νετρονίου. Και αυτό έχει 39 μπαλάκια, πρωτονετρόνια μαζί, στον πυρήνα. Άρα ποια είναι η μάζα εδώ? Τη μάζα των 19 ηλεκτρονίων μπορώ και να την αγνοήσω. Άρα εδώ έχω μάζα 39 επί 1,673 επί 10 στη μείον 24 γραμμάρια. Ξεκαθαρά. Έλα να κάνουμε ένα παράδειγμα ακόμα. Μου λέει ότι έχω το χημικό στοιχείο οξυγόνο 816. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Είναι ένα άτομο οξυγόνου. Εντάξει, δεν είναι μόριο, γιατί το οξυγόνο είναι διατομικό. Αν ήταν μόριο πρέπει να έχει εδώ πέρα το 2. Εντάξει. Τι γνωρίζω λοιπόν εγώ? Γνωρίζω ότι ο ατομικός αριθμός είναι το 8, είναι η ταυτότητα του χημικού στοιχείου. Και τι μου δείχνει ο ατομικός αριθμός?
το πλήθος των πρωτονίων που υπάρχουν μέσα στο άτομο αυτό, στον πυρήνα για την ακρίβεια του ατόμου. Εντάξει. Και ξέρω και ότι ο μαζικός αριθμός είναι 16. Άρα, αφού ο μαζικός είναι ατομικός συν πλήθος νετρονίων, από εδώ μπορώ να πάρω ότι τα νετρόνια θα είναι ο μαζικός μείον τον ατομικό, άρα θα είναι 16 μείον 8 ίσον 8. Άρα, πόσα νετρόνια έχω εδώ? 8. Πόσα πρωτόνια έχω εδώ? 8. Και αφού έχω 8 πρωτόνια, άρα έχω και 8 ηλεκτρόνια. Το καταλαβαίνουμε? Νομίζω είναι πολύ απλό, Κάτι τέτοιες χαζοασκησούλες έχει εδώ το κεφάλαιο. Και πάμε τώρα να δούμε τι είναι τα ισότοπα άτομα. Πριν σου δώσω τον ορισμό, θα προσπαθήσω να στο εξηγήσω και να στο περιγράψω με ένα παράδειγμα. Είπαμε ότι ο ατομικός αριθμός Ζ αποτελεί την ταυτότητα ενός χημικού στοιχείου. Δηλαδή, είναι μοναδικός για καθένα από τα γνωστά χημικά στοιχεία μέχρι σήμερα. Έτσι λοιπόν, το Ζ ίσον 17, δηλαδή ατομικός αριθμός 17, δηλαδή αν στο άτομο ενός χημικού στοιχείου μετρήσεις μέσα στον πυρήνα ότι έχει 17 πρωτόνια, τότε σίγουρα το άτομο αυτό είναι άτομο χλωρίου. Τελεία. Αποκλείεται να είναι κάτι άλλο. Το χλώριο έχει 17. Μόνο. Έλα όμως που το χλώριο στη φύση απαντάται σε δύο μορφές. Ποιες είναι αυτές? Είναι το χλώριο 17-35 και το χλώριο 17-37. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει χλώριο 17-35? Καταρχήν, ατομικός αριθμός 17. Ατομικός αριθμός 17 είναι σίγουρα χλώριο. Άρα, εδώ έχω 17 πρωτόνια και επειδή ο αριθμός των ηλεκτρονίων είναι πάντα ίσος με τον αριθμό των πρωτονίων, άρα έχω και 17 ηλεκτρόνια και έχω και νετρόνια που είναι ο μαζικός μείον τον ατομικό, δηλαδή 18 νετρόνια. Και τι έχω εδώ πέρα? Έχω 17 πρωτόνια, άρα χλώριο είναι και πάλι. Άρα έχω και 17 ηλεκτρόνια, γιατί ο αριθμός των ηλεκτρονίων και ο αριθμός των πρωτονίων στο άτομο ενός χημικού στοιχείου είναι πάντοτε ο ίδιος. Και έχω και νετρόνια 37 μείον 17 που μου κάνει 20. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπω μπροστά μου είναι δύο ισότοπα άτομα χλωρίου. Αυτό σημαίνει ισότοπα. Δηλαδή είναι τα άτομα εκείνα που είναι του ιδίου χημικού στοιχείου, άρα έχουν τον ίδιο ατομικό αριθμό, αλλά έχουν διαφορετικό μαζικό αριθμό, δηλαδή έχουν διαφορετικό πλήθος νετρονίων στον πυρήνα τους. Εντάξει, αυτός είναι και ο ορισμός λοιπόν. Ισότοπα άτομα είναι τα άτομα εκείνα τα οποία έχουν τον ίδιο ατομικό αριθμό, αλλά διαφορετικό μαζικό αριθμό. Δηλαδή έχουν το ίδιο πλήθος πρωτονίων, άρα είναι του ιδίου χημικού στοιχείου, αλλά έχουν διαφορετικό πλήθος νετρονίων. Εντάξει. Επειδή ακούς πολλές φορές ισότοπο του άνθρακα, ο άνθρακας 12 κτλ. Τι είναι λοιπόν το ισότοπο? Να τι είναι το ισότοπο. Ο άνθρακας επίσης παρουσιάζει ισότοπα. Ποια? Έχω τον άνθρακα 6-12, τον άνθρακα 6-13 και τον άνθρακα 6-14. Για πρόσεξε κάτι. Και στα τρία ο ατομικός αριθμός είναι 6, που είναι η ταυτότητα του στοιχείου. Άρα και τα τρία αυτά άτομα είναι άτομα άνθρακα. Τελεία. Και τι σημαίνει εδώ? Ότι έχω 6 πρωτόνια, 6 ηλεκτρόνια και έχω και 12 μείον 6 που κάνει 6 νετρόνια.
Τι έχω εδώ? 6 πρωτόνια, άρα και 6 ηλεκτρόνια, και 13 μείον 6 που μου κάνει 7 νετρόνια. Και τι έχω εδώ? 6 πρωτόνια, άρα και 6 ηλεκτρόνια, και 14 μείον 6 που μου κάνει 8 νετρόνια. Εντάξει, να λοιπόν εδώ 3 ισότοπα. Ένα άλλο ισότοπο χαρακτηριστικό, ένα άλλο στοιχείο που παρουσιάζει ισότοπα είναι το υδρογόνο. Μπορώ να έχω το υδρογόνο 1-1. Τι σημαίνει αυτό? Ατομικός αριθμός 1, άρα έχει ένα πρωτόνιο, και το άθροισμα πρωτονίων και νετρονίων σύνολο είναι 1. Άρα τι σημαίνει? Δεν έχει νετρόνια. Αυτό λοιπόν είναι το απλό υδρογόνο. Μπορείς να το βρεις στη μορφή όμως και 1-2 και στη μορφή 1-3. Πρόσεξε κάτι. Ατομικός αριθμός 1, άρα και τα 3 είναι υδρογόνα. Τι αλλάζει? Το πλήθος των νετρονίων. Δηλαδή, εδώ έχω ένα πρωτόνιο, άρα και ένα ηλεκτρόνιο, και κανένα νετρόνιο. Γιατί? 1 μείον 1 κάνει 0. Εδώ έχω ένα πρωτόνιο, άρα και ένα ηλεκτρόνιο, και 2 μείον 1, ένα νετρόνιο. Και εδώ έχω ένα πρωτόνιο, άρα και ένα ηλεκτρόνιο, και 3 μείον 1 που κάνει 2 νετρόνια. Αυτό εδώ το άτομο του υδρογόνου το ονομάζουμε και πρώτιο. Αυτό εδώ το ονομάζουμε και δευτέριο. Να μην στο γράφω, το συμβολίζω και με ντε κεφαλαίο. Και αυτό εδώ το ονομάζω τρίτιο και το συμβολίζουμε και με ταφ κεφαλαίο. Τι είναι αυτά? Πρώτιο, δευτέριο και τρίτιο είναι 3 άτομα υδρογόνου και τα 3 είναι υδρογόνο. Ποια είναι η διαφορά? Το πλήθος των νετρονίων. Το πρώτιο δεν έχει κανένα νετρόνιο. Το δευτέριο έχει ένα νετρόνιο. Το τρίτιο έχει 2 νετρόνια. Και τα 3 όμως έχουν ένα πρωτόνιο, γι' αυτό και είναι υδρογόνο και τα 3. Εμείς όμως είπαμε σε προηγούμενο μάθημα ότι τα άτομα των διατομικών στοιχείων, όπως είναι και το υδρογόνο, ενώνονται μεταξύ τους και δίνουν ένα μόριο. Άρα, για να δούμε πόσα είδη μορίων υδρογόνου μπορώ να έχω. Μπορεί να ενωθεί ένα πρώτιο με ένα πρώτιο και να μου δώσει υδρογόνο 2. Ναι. Μπορεί να ενωθεί ένα πρώτιο με ένα δευτέριο και να μου δώσει υδρογόνο 2, ένα μόριο υδρογόνου. Ναι. Τι άλλο μπορεί? Ένα πρώτιο να ενωθεί με ένα τρίτιο και να μου δώσει ένα μόριο υδρογόνου. Και τι άλλο μπορεί? Ένα δευτέριο να ενωθεί με ένα τρίτιο και να μου δώσει ένα μόριο υδρογόνου. Τι άλλο μπορώ να έχω? Μπορεί να ενωθεί ένα δευτέριο με ένα δευτέριο. Και τι άλλο μπορώ να έχω? Να ενωθεί ένα τρίτιο με ένα τρίτιο. Άρα πόσους πιθανούς συνδυασμούς έχω όταν έχω ένα μόριο υδρογόνου? Μπορώ να έχω πρώτιο με πρώτιο, πρώτιο με δευτέριο, πρώτιο με τρίτιο, δευτέριο με δευτέριο, δευτέριο με τρίτιο, τρίτιο με τρίτιο. Δηλαδή συνολικά, αν μέτρησα καλά, είναι 6 νομίζω συνδυασμοί. Εντάξει, αγαπημένη ασκησούλα και αυτή. Μπορεί να την να στη βάλουν στο σχολείο. Γενικά να ξέρεις στη φύση ότι το 99,85% του υδρογόνου που απαντάμε είναι πρώτιο. Ένα 0,015 είναι δευτέριο, ενώ κάποια ίχνη είναι τρίτιο. Είναι πολύ σπάνιο το τρίτιο. Εντάξει. Άρα τα ισότοπα άτομα, τι είναι, περί τίνος πρόκειται? Πρόκειται για άτομα του ιδίου χημικού στοιχείου. Είναι λοιπόν άτομα τα οποία έχουν ίδιο ατομικό αριθμό, διαφορετικό μαζικό αριθμό. Και πάμε τώρα να δούμε τι είναι τα ισοβαρή. Μπορεί να συμβεί δύο άτομα
διαφορετικών στοιχείων με διαφορετικό λοιπόν ατομικό αριθμό να τύχει να έχουν τον ίδιο μαζικό αριθμό. Δηλαδή για παράδειγμα να έχω ένα άτομο που έχει 15 πρωτόνια και 10 νετρόνια και ένα άλλο που να έχει 10 πρωτόνια και 15 νετρόνια και τα δύο τι έχουνε? Μαζικό αριθμό 25. Είναι όμως το ίδιο στοιχείο? Όχι. Είναι διαφορετικά στοιχεία. Το ένα έχει ατομικό αριθμό 10, το άλλο έχει ατομικό αριθμό 15. Αυτά τα στοιχεία τα ονομάζουμε ισοβαροί. Άρα όταν ακούμε ισοβαροί, άτομα χημικών στοιχείων, αναφερόμαστε σε διαφορετικά χημικά στοιχεία, όχι στο ίδιο χημικό στοιχείο. Γιατί είναι διαφορετικός ο ατομικός αριθμός. Διαφορετικός ατομικός αριθμός τι σημαίνει? Διαφορετικό στοιχείο. Ξεκάθαρα μέχρι εδώ? Ναι, νομίζω εντάξει, είναι απλά. Και τώρα που μάθαμε δύο πραγματάκια για τη δομή του ατόμου, μπορώ εύκολα να σου εξηγήσω αυτά που σου έλεγα για τα φορτία σε προηγούμενη διάλεξη, δηλαδή για τα φορτία των ιόντων. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό εδώ? Αυτό εδώ δεν είναι άτομο πλέον, είναι ιόν υδρογόνου. Το υδρογόνο πόσα πρωτόνια έχει? 1. Άρα και πόσα ηλεκτρόνια? 1. Εδώ λοιπόν τι έχει συμβεί και έχει θετικό φορτίο? Τι σημαίνει θετικό φορτίο? Σημαίνει ότι λείπουν ηλεκτρόνια. Πόσα? Αφού είναι συν 1 λείπει 1 ηλεκτρόνιο. Το ένα και μόνο ακριβό που είχε τι το έκανε? Το κλώτσισε και το διώξε. Άρα αυτό εδώ το ιόν δημιουργήθηκε με αποβολή ενός ηλεκτρονίου. Τι σημαίνει ασβέστιο συν 2? Αυτό εδώ είναι ένα ιόν ασβεστίου. Τι σημαίνει συν 2? Σημαίνει ότι έχει θετικό φορτίο 2 φορές το E, 2 φορές το 1,6 × 10⁻19 κουλόμβ. Άρα τι έχει κάνει? Πώς δημιουργήθηκε αυτό το ιόν? Με αποβολή 2 ηλεκτρονίων. Έχει χάσει αρνητικό φορτίο. Πόσο? Το φορτίο 2 ηλεκτρονίων έχει χάσει. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Αυτό είναι ένα ιόν οξυγόνου και μου λέει ότι έχει αρνητικό φορτίο. Άρα αυτό εδώ δημιουργήθηκε με πρόσληψη 2 ηλεκτρονίων. Άρα τα ιόντα δημιουργούνται με αποβολή ή πρόσληψη ηλεκτρονίων. Και πιο συγκεκριμένα τα κατιόντα που είναι θετικά δημιουργούνται με αποβολή ηλεκτρονίων, ενώ τα ανιόντα που είναι αρνητικά δημιουργούνται με πρόσληψη ηλεκτρονίων. Τώρα, για να ολοκληρώσω την σημερινή ενότητα, θα πρέπει να σου πω δύο πραγματάκια και για τα λεπτόνια. Λοιπόν, είπαμε ότι ένα άτομο αποτελείται από πρωτόνια και νετρόνια, που είναι μέσα στον πυρήνα, και ηλεκτρόνια που περιστρέφονται γύρω από τον πυρήνα. Πρόσεχε λοιπόν τώρα τι γίνεται. Το ηλεκτρόνιο είναι στοιχειώδες σωμάτιο. Δηλαδή, το ηλεκτρόνιο δεν σπάει παραπάνω. Ενώ τα πρωτόνια και τα νετρόνια σχηματίζονται από quarks. Δηλαδή, σπάνε παραπάνω. Στοιχειώδες σωμάτιο είναι το ηλεκτρόνιο, είναι το quark, και τα quarks ενώνονται μεταξύ τους για να μου δώσουν ένα πρωτόνιο ή να μου δώσουν ένα νετρόνιο. Και μάλιστα ένα πρωτόνιο ή ένα νετρόνιο αποτελείται από 3 quarks ή quarks, εντάξει. Εγώ στο λέω με ελληνική προφορά, quarks. Κάτι σαν το πατράκι που κάνει quarks. Λοιπόν, το καταλαβαίνουμε. Το ηλεκτρόνιο δεν σπάει παραπάνω. Είναι στοιχειώδες. Το πρωτόνιο μπορώ να το σπάσω σε 3 quarks. Και το νετρόνιο μπορώ να το σπάσω σε 3 quarks. Γενικότερα, να σου πω έτσι εγκυκλοπαιδικά να γνωρίζεις
ότι υπάρχουν 6 είδη quark που φέρουν και διαφορετικά φορτία. Ποια είναι αυτά τα 6 είδη των quark που υπάρχουν? Είναι top, bottom, up, down, chirp, strange. Εντάξει, 6 διαφορετικά είδη quarks. Υπάρχει το top, το bottom, το up, το down, το chirp και το strange. Εντάξει. Όταν 3 quarks ενωθούν, μου δίνουν ένα πρωτόνιο ή ένα νετρόνιο. Εντάξει. Για να δούμε τι έχεις καταλάβει. Μου δίνουνε ότι ο σίδηρος, αυτό είναι το σύμβολο για το σίδηρο, να ξέρεις ότι αυτό βγαίνει από το λατινικό ferrum. Και σιγά μην το θυμάσαι. Εύκολος τρόπος για να το θυμάσαι. Πώς ονομάζονται οι αποθήκες σιδήρου στον οργανισμό που όταν κάνουμε βιοχημικές εξετάσεις αίματος, κοιτάμε και αυτές, να δούμε τι αποθέματα σιδήρου έχουμε? Φερριτίνες. Έχεις δει ποτέ μια ανάλυση βιοχημικών εξετάσεων? Κάπου αναφέρει και τις φερριτίνες. Είναι οι αποθήκες σιδήρου. Να θυμάσαι λοιπόν ότι ο σίδηρος έχει να κάνει με τη φερριτίνη, άρα είναι φε. Μου δίνουν λοιπόν για το σίδηρο ότι είναι 2656. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ είναι ο ατομικός αριθμός, άρα το ζ είναι 26. Αυτό είναι ο μαζικός αριθμός, άρα το α είναι 56. Το α όμως είναι ζ και n, δηλαδή το 56 είναι 26 και n και επομένως το n είναι 56 μείον 26 που μου κάνει 30. Άρα ένα άτομο σιδήρου περιέχει 26 πρωτόνια και άρα και 26 ηλεκτρόνια και περιέχει 30 νετρόνια. Εντάξει, με αυτό το σκεπτικό θα λύνεις τις ασκήσεις αυτής της ενότητας. Έλα να δούμε και μια πιο σύνθετη. Μου λένε για το αργύλιο συν 3 1327. Εντάξει, έλα να δούμε τώρα τι είναι αυτό και τι σημαίνει. Το ζ είναι το 13. Άρα το α είναι το 27 και επειδή α ισούται με ζ και νη, άρα το νη ισούται με α μείον ζ που ισούται με 27 μείον 13 που μου κάνει 14. Έλα λοιπόν να δούμε τώρα τι γίνεται εδώ. Αυτό εδώ δεν είναι ένα άτομο αργυλίου, αλλά είναι τι? Ένα ιόν αργυλίου, έχει φορτίο και μάλιστα είναι κατιόν. Γιατί? Γιατί είναι θετικά φορτισμένο. Τι καταλαβαίνω λοιπόν εγώ τώρα? Πρόσεξε. Αυτό εδώ το ιόν έχει ατομικό αριθμό ζ ίσον 13, άρα είναι αργύλιο, είναι ιόν αργυλίου. Και αφού ο ατομικός αριθμός είναι 13, σημαίνει ότι αυτό εδώ έχει 13 πρωτόνια και άρα και 13 ηλεκτρόνια. Σωστά? Λάθος. 13 πρωτόνια και άρα και 13 ηλεκτρόνια έχει το άτομο του αργυλίου. Αυτό δεν είναι άτομο, αυτό είναι ιόν. Και πώς σχηματίστηκε? Με αποβολή 3 ηλεκτρονίων. Πού το ξέρω? Αφού έχει φορτίο συν 3, υπερτερεί το θετικό κατά 3. Πρόσεξε, δεν μπορεί να προσλάβει πρωτόνια. Αν προσλάβει πρωτόνια, πάβει να είναι το στοιχείο. Αυτό γίνεται άλλο στοιχείο. Μιλάμε για πυρηνική φυσική. Εντάξει. Εδώ
μόνο να προσλάβει να αποβάλει ηλεκτρόνια μπορεί. Και εδώ λοιπόν έχει φορτίο θετικό κατά 3. Άρα τι σημαίνει? Πήρε 3 πρωτόνια, δεν μπορεί. Άρα τι έκανε? Έχασε 3 ηλεκτρόνια. Αφού ο ατομικός αριθμός είναι 13 και έχει 13 πρωτόνια, σημαίνει ότι το άτομο έχει και 13 ηλεκτρόνια. Άρα το ιόν πόσα ηλεκτρόνια έχει? Έχει 13 που είχε το άτομο μείον 3 που έχασε, άρα έχει 10 ηλεκτρόνια. Το κατάλαβες την παγιδούλα? Προσοχή, εδώ είναι ιόν. Το Z13 σημαίνει 13 πρωτόνια και άρα 13 ηλεκτρόνια. Ποιος? Το άτομο, όχι το ιόν. Το άτομο του αργυλίου λοιπόν έχει 13 ηλεκτρόνια. Το ιόν είναι συν 3, άρα έχει χάσει 3 ηλεκτρόνια. Άρα έχει 3 ηλεκτρόνια λιγότερα από ό,τι είχε το άτομο. Το άτομο είχε 13, αυτό έχει 3 λιγότερα, άρα έχει 10 ηλεκτρόνια. Και το νι είναι 14, άρα έχει 14 νετρόνια. Το κατάλαβες? Προσοχή σε τέτοιες ασκήσεις παγίδες που σου δίνει ιόν και όχι άτομο. Εντάξει. Μου λένε ότι το άτομο ενός χημικού στοιχείου έχει μαζικό αριθμό 32 και έχει ίδιο αριθμό πρωτονίων και νετρονίων. Να βρούμε πόσα πρωτόνια και πόσα νετρόνια και πόσα ηλεκτρόνια έχει το άτομο αυτό. Έλα να το δούμε. Μου δίνει ένα χημικό στοιχείο Χ που δεν ξέρω ποιο είναι. Μου λέει ότι έχει μαζικό αριθμό 32 και ότι έχει ίδιο αριθμό πρωτονίων και νετρονίων. Άρα, για πρόσεξε, ο μαζικός αριθμός δεν είναι ατομικός συν πλήθος νετρονίων? Και μου λέει ότι και το ζ ισούται με το νι. Άρα, από αυτά τα δύο, για πρόσεξε, εγώ μπορώ, αφού το ζ και το νι είναι ίδια, εδώ αντί για νι μπορώ να γράφω ζ. Άρα θα πάρω ότι το α ισούται με 2ζ και άρα θα πάρω ότι το ζ ισούται με α δεύτερα, δηλαδή 32 δεύτερα που μου κάνει 16. Άρα ο ατομικός αριθμός του στοιχείου είναι 16. Άρα το στοιχείο αυτό έχει 16 πρωτόνια στο άτομο του. Άρα έχει και 16 ηλεκτρόνια και έχει και 16 νετρόνια, που το ξέρω, μα αφού μου λέει ο ατομικός και ο νετρονίων είναι ίσοι. Αφού έχει Z16, άρα και τον είναι 16. Και εφόσον μιλάμε εδώ πέρα για 16, ποιο στοιχείο είναι, όπως θα μάθουμε στην πορεία? Είναι το θείο. Σου θυμίζω από το θιάφι, sulfur, το θείο, S. Άρα μιλάμε για το θείο 1632. Σε αυτό το μήκος κύματος είναι οι ασκήσεις της ενότητας αυτής. Νομίζω ότι με αυτά τα λίγα που σου είπα έχω καλύψει ικανοποιητικά την σχολική ύλη της παραγράφου αυτής. Περιμένω κάτω στα σχόλια ερωτήσεις και απορίες και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.